Τη σχέση του Δάμονα και του Φιντή έχουν τιμήσει μεταξύ άλλων και η τέχνη του κινηματογράφου αλλά και η τέχνη της λογοτεχνίας. Με αφορμή λοιπόν την έκδοση του βιβλίου Δάμονα και Φιντή, μια συλλογή εμπνευσμένη από το μύθο των δύο πυθαγόριων φιλοσόφων, μεταφράστηκε για πρώτη φορά από τα Ιαπωνικά στα Ελληνικά η εκδοχή του Οσάμου Νταζάι, του εθνικού ποιητή της Ιαπωνίας. Στην εκδήλωση έγινε απαγγελία και του πρωτότυπου κειμένου στα Ιαπωνικά από την μεταφράστρια Άντα Μαργαρίτη. Η ιστορία του Δάμονα και του Φιντία ζωντανεύει λογοτεχνικά. Για πρώτη φορά στην Ελλάδα μεταφράζονται ιστορίες από το μύθο των Πυθαγορείων φιλοσόφων που η ιστορία τους ενέπνευσε αρχαίους Έλληνες, Λατίνους, τον Ιάπωνα Οσάμου Νταζάι αλλά και τον Σίλερ. Με αφορμή την παρουσίαση της έκδοσης, η μεταφράστρια Άντα Μαργαρίτη διάβασε ένα απόσπασμα από το κείμενο του Οσάμου Νταζάι στα Ιαπωνικά. Η ιστορία του μύθου έχει ως εξής. Ο Φιντίας κατηγορήθηκε ότι συνωμότησε κατά του τυράννου Διονύσιου και τον πιάσανε. Τότε ζήτησε από τον τύρανο να κρατήσει το Δάμονα ως εγγυητή για να τακτοποιήσει τις οικογενειακές του εκκρεμότητες και μετά θα επέστρεφε για να τον εκτελέσουν. Έτσι και έγινε. Όταν ο τύρανος είδε πως ο Φιντίας αντί να το σκάσει γύρισε για να εκτελεστεί, θαύμασε την σχέση τους. Αυτός ο μύθος είναι ένας ύμνος στη φιλία. Ο Σάμου Νταζάι είναι ένας συγγραφέας κλασικός στην Ιαπωνία. Στην Ελλάδα δεν τον ξέρουμε καθόλου. Είναι η πρώτη φορά που μεταφράζεται τώρα. Στην Αμερική και στην Ευρώπη είναι πολύ διάσημος. Ένας αυτοκτονικός τύπος, ο οποίος μάλιστα κάθε φορά που πήγαινε να αυτοκτονήσει έπαιρνε και μια ερωμένη μαζί του, γιατί εκεί υπήρχε τότε η αντίληψη ότι η ερωτική αυτοκτονία είναι πιο ρομαντική από τη μοναχική αυτοκτονία. Στο τέλος πέθαναν αυτές, ζούσε εκείνος. Η έκδοση Δάμων και Φιντίας επιβεβαιώνει για ακόμα μια φορά το ότι η Ελλάδα βρίσκεται παντού.